Καλησπέρα. Αυτό είναι το καινούριο μας μηχάνημα LDR Digital 2. Σας έχουμε ετοιμάσει ένα στόχο και με αυτό το βιντεάκι θα σας δείξουμε επακριβώς τη διαδικασία ανέβρεσής του. Λοιπόν, ανοίγουμε το μηχάνημα. Αυτό είναι το λογισμικό. Εδώ έχουμε το κουμπί αλλαγής συχνοτήτων, Gold, Silver, ασημένιο, κενά, χαλκό, σίδερο και διαμάντια. Εμείς τώρα θέλουμε να βρούμε χρυσό. Εφόσον έχουμε ισορροπήσει τις κεραίες στο κέντρο του κουτιού, πατάμε το Scan Mode και με αρμονικές και απαλές κινήσεις ξεκινάμε το σάρωμα. Φρενάρουμε ομαλά και το ξαναπαίρνουμε πίσω. Φρενάρουμε ομαλά και το ξαναπαίρνουμε πίσω. Σε κάποια φάση, με το που ακούσουμε τον ήχο, μένουμε ακίνητοι και βλέπουμε κεραίες που θα εστιάσουν. Εδώ τώρα έχουμε ένα στόχο. Σβήνουμε το μηχάνημα και θέλουμε να κάνουμε τη λεγόμενη τριγωνομέτρηση για να προσεγγίσουμε το στόχο και το ακριβές σημείο του. Έτσι. Λοιπόν, ξανανοίγουμε το μηχάνημα από την καινούρια μας τοποθεσία. Έχουμε τις κεραίες στο κέντρο, ισορροπούμε και πατάμε το Scan Mode. Σαρώνουμε πάλι με απαλές κινήσεις. Φρενάρουμε ομαλά. Το ξαναπαίρνουμε πίσω. Βλέπουμε πάλι έχουμε ένα σήμα. Έτσι. Το ξανακάνω για να το δείτε. Εγώ παλεύω να ισορροπήσω, αλλά όταν το μηχάνημα βρει στόχο, οι κεραίες δεν με ακολουθούν και τσιμπάνε σε ένα σημείο. Έτσι. Πάμε και σε άλλη τοποθεσία για να προσεγγίσουμε το μέρος μας, το ενδιαφέρον σημείο. Ξανανοίγουμε το μηχάνημα, ισορροπούμε και πατάμε το Scan Mode και ξανασαρώνουμε με απαλές κινήσεις. Πολύ βασικός παράγοντας είναι οι κινήσεις μας να είναι απαλές. Βλέπουμε πως τσιμπάει. Το ξανακάνω και άλλες φορές για να το δείτε. Τώρα, εφόσον έχω επαναλαμβανόμενες μετρήσεις στόχων θετικές, για να εξακριβώσω ακριβώς εάν είναι ο χρυσός πραγματικός ή χρυσόπετρα, πατάω το κουμπί Verification, που σημαίνει επαλήθευση. Σε αυτή τη διαδικασία θέλω οι κεραίες μου, όταν χτυπήσει το μηχάνημα και οι κεραίες προσεγγίσουν το μέρος, να μην ταλαντώσουν οι κεραίες. Που αυτό σημαίνει καθαρός χρυσός. Το ξανακάνω αρκετές φορές για να το δείτε. Έτσι. Έχουμε ένα στόχο εκεί πέρα. Και τώρα πάμε να προσεγγίσουμε το στόχο. Να υπενθυμίσω πως στην επαλήθευση πρέπει να την πραγματοποιήσουμε τουλάχιστον 5 φορές. Τουλάχιστον 4 φορές στις 5, εάν οι κεραίες δεν ταλαντώσουν και ευθυγραμμίζουν προς το στόχο, υπάρχει στόχος, ναι. Τώρα, για να δούμε εδώ πέρα, από το καινούριο μας σημείο, να κάνουμε πάλι μια έρευνα. Λοιπόν, ισορροπούμε και σαρώνουμε. Φρενάρουμε ομαλά. Το ξαναπαίρνουμε πίσω. Φρενάρουμε ομαλά. Ξαναπαίρνουμε πίσω. Βλέπετε εδώ πέρα δεν υπάρχει σήμα. Πράγμα που σημαίνει ο στόχος μας είναι στην πλάτη μας. Σβήνουμε το μηχάνημα και τώρα στη συγκεκριμένη περίπτωση
το μηχάνημά μας μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν τοπικός ανιχνευτής. Θα σας δείξω ακριβώς τι εννοώ. Ανοίγουμε το μηχάνημα και σε αυτή την λειτουργία μόνο προσέγγιση στόχου σαν τοπικό ανιχνευτή περπατάμε με ανοιχτό το μηχάνημα και θέλουμε να δούμε δύο χτυπήματα του μηχανήματος, εκ των οποίων η κεραία θα μας πιάνει μόνιμα αριστερά. Εδώ επίσης μπορούμε να δούμε και το βάθος του αντικειμένου. Θα σας δείξω αμέσως τώρα. Περπατάμε. Το μηχάνημα μας πιάνει αριστερά και ξανά αριστερά. Πράγμα που σημαίνει η απόσταση των δύο, έτσι, η απόσταση των δύο χτυπημάτων του μηχανήματος που έχανε κεραία αριστερά είναι και το βάθος μας. Ας το ξανακάνω άλλη μια φορά για να το καταλάβετε. Ναι. Ανοίγουμε το μηχάνημα, πατάμε το scan mode και περπατάμε με ανοιχτό το μηχάνημα. Βλέπετε εδώ πέρα, ο στόχος μας πρέπει να είναι κάπου εδώ και το βάθος περίπου να είναι από εδώ μέχρι εδώ. Πρώτο κλείσιμο, δεύτερο κλείσιμο. Πρώτο κλείσιμο κεραίας αριστερά, δεύτερο κλείσιμο. Για να πάμε να εξακριβώσουμε ακριβώς τι υπάρχει εδώ πέρα. Εδώ βλέπουμε το στόχο μας. Κάψαμε. Αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και άλλες επιτυχίες.